Λοιπόν, θέλω να πω μερικά πράγματα με αφορμή τη συζήτηση για το ασφαλιστικό. Λέω λοιπόν καταρχήν ότι ακούμε αυτούς που βγαίνουν στους δρόμους, αλλά η περίοδος που οι δανειστές έλεγαν το τι πρέπει να γίνει έχει τελειώσει και προφανώς σήμερα, επειδή το έχουν καταλάβει, παρά το επώδυνο μνημόνιο που υπέγραψε η κυβέρνηση αυτή εδώ, όπως είδατε, επενδύουν σήμερα στον καινούριο αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος με ακραίο ταξικό νεοφιλελεύθερο τρόπο και χωρίς να ντρέπεται, βάζει το δάχτυλο στον τύπο των ύλων και οριοθετεί την γραμμή που θα ακολουθήσει το ντόπιο σύστημα μαζί με το διεθνές σύστημα όσον αφορά την υποταγή πλήρως της χώρας και την ανατροπή αυτής της συγκεκριμένης κυβέρνησης. Ο κόσμος θα βγει στον δρόμο και καλά κάνει και βγαίνει και η κυβέρνηση θα ακούσει. Θα έλεγα ότι θέλει δεν θέλει, θα έλεγα ότι θα ακούσει. Αριστερή παρένθεση πάντως δεν θα υπάρξει. Μερικές χρονιές, το λέμε πάρα πολλές φορές, έχουν μεγάλο ιστορικό χρόνο. Έτσι λοιπόν και αυτή η χρονιά που πέρασε είναι σαν να περάσαν 10 χρόνια από την άποψη των πολιτικών εμπειριών. Τέτοια ήταν αυτή η φετινή χρονιά, η οποία καταγράφηκε σαν η μεγαλύτερη μεταπολεμική επιτυχία της αριστεράς στην Ευρώπη και θα συντροφεύει πάντοτε όσους πάλεψαν γι' αυτό, είτε βρίσκονται σήμερα στο ΣΥΡΙΖΑ, είτε εκτός ΣΥΡΙΖΑ, είτε απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ. Είτε ήταν από την αρχή ενάντια στο ΣΥΡΙΖΑ, είτε συνεχίζουν να είναι. Και το λέω αυτό για το σύνολο του φάσματος των ανθρώπων που ανήκουν στα ευρύτερα κόμματα της αριστεράς. Το μνημόνιο είναι ένα φιλελεύθερο πλαίσιο, όποιος και να το εφαρμόσει. Αν η σημερινή κυβέρνηση πέσει, το μνημόνιο θα μείνει και θα έρθει να το επεκτείνει ο Μητσοτάκης. Αν μείνει αυτή η κυβέρνηση, μαζί με τον κόσμο στον δρόμο, το μνημόνιο, λέω, μπορεί και να φύγει. Η ιδιωτικοποίηση που δεν μπόρεσε να αποτρέψει αυτή η κυβέρνηση είναι από τα μεγαλύτερα κρίματά της, τα οποία τα χρεώνεται και τα οποία θα πρέπει ο ελληνικός λαός κάποια στιγμή στην πορεία να μπορέσει, θα πρέπει να προσπαθήσει να το ανατρέψει. Με αυτή ή με κάποια άλλη κυβέρνηση, με διαφορετικούς συσχετισμούς δυνάμεων. Η αριστερά δεν μπορεί, και αυτό το λέω και προς τους φίλους της πλειοψηφίας, παρακολουθώντας τις διατυπώσεις του πολιτικού φορέα, δεν μπορεί να εκφράσει τα συμφέροντα των ανώτερων μεσαίων στρωμάτων. Επομένως, λοιπόν, μου προκαλεί εντύπωση πολλές φορές με τις διατυπώσεις, σαν να χαϊδεύουμε αυτιά όταν μιλάμε για το σύνολο της αγροτιάς, για το σύνολο των μεσαίων στρωμάτων κλπ. Σε μια εποχή που, κατά τη γνώμη μου, καθήκον της αριστεράς, καθήκον των αριστερών ανθρώπων, είναι η επικέντρωση πέρα από την αλλαγή της συνολικότερης πολιτικής, στο να βρούμε λύσεις για τους ανθρώπους τους οποίους καταδυναστεύει το σύστημα όλα τα προηγούμενα χρόνια και ιδιαίτερα η τελευταία 7 ετία. Θα έλεγα, για να μην το ξεχάσω, ευτυχώς για τους πρόσφυγες υπάρχει αυτή η κυβέρνηση. Η όξη του προσφυγικού προβλήματος έπεσε στη βάρη, στις πλάτες αυτών των ανθρώπων που σήμερα διοικούν. Δυστυχώς για αυτή την κυβέρνηση έχει να λύσει και αυτό το πρόβλημα. Ερχόμενος τώρα στο ζήτημα του ασφαλιστικού, θα πω λοιπόν ότι τα τελευταία 40 χρόνια η κοινωνική ασφάλιση στη χώρα μας λειτουργήσε σαν λαϊκό μπαγκάρι, που διαχρονικά λαιλάτισαν οι κλειδοκράτορες και οι ιερόσυλοι και επίτροποι. Τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων που γέμιζαν με τον ιδρώτα των εργαζομένων, κάποιοι άλλοι τα άδειαζαν εξυπηρετώντας προσωπικά συμφέροντα, ταξικά συμφέροντα, κομματικούς φίλους. Το τελευταίο είναι αυτό με τα 13 δισεκατομμύρια, με το κούρεμα του PSI που αποστέρισε την κοινωνική ασφάλιση 13 δισεκατομμύρια. Και το ίδιο χρονικό διάστημα βιώνουμε μια ανεργία που έφτασε στο 27%, σήμερα 25%, με κατεστραμμένες παραγωγικές δομές της χώρας, με το ασφαλιστικό σύστημα να έχει χάσει προπολού το χαρακτήρα του, τόσο όσον αφορά την δυνατότητα παροχής ασφάλισης, όσο και την δυνατότητα να καλύπτει πάγιες και διαρκείς ανάγκες των εργαζομένων. Επομένως, λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, προκύπτει ανάγκη από αυτό το γεγονός, ότι αυτή τη στιγμή στα ταμεία του κράτους, αυτό που λέγεται, δεν είναι κανένα μυστικό, ότι υπάρχουν στην ουσία, ενώ θα έπρεπε να υπάρχουν με βάση όχι μόνο την νομοθεσία και τις λεγόμενες ανάγκες, αυτό που κουβεντιάζουμε και στο Δήμο, θα έπρεπε να υπάρχουν χρήματα για 40 μήνες, αυτή τη στιγμή υπάρχουν περίπου 2,5 με 3 μήνες. Στην ουσία δηλαδή έχει καταρρεύσει το σύστημα. Άρα λοιπόν η συζήτηση
θα γίνει θέλει δεν θέλει. Ανεξαρτήτως από τους τύπους, αν κάποιοι λένε να αποσυρθεί το νομοσχέδιο, κάποιοι λένε να πέσει η κυβέρνηση, οτιδήποτε άλλο κτλ. Αυτή τη στιγμή υπάρχει αναγκαιότητα, κατά τη γνώμη μου, να εξασφαλιστεί ο δημόσιος χαρακτήρας της κοινωνικής ασφάλισης, απορρίπτοντας κάθε σκέψη εμπλοκής των ιδιωτών στη διαμόρφωση του κεφαλαιοϊκού κοινωνικού αποθέματος, που κάποιοι προωθούν. Άρα λοιπόν, πρώτο ζήτημα, ο δημόσιος χαρακτήρας, που πρέπει να εξασφαλιστεί. Δεύτερο, ο αναδιανεμητικός χαρακτήρας της λειτουργίας του ασφαλιστικού συστήματος και όχι ο ανταποδοτικός που εφαρμόζεται από τις ιδιωτικές εταιρείες. Εξάλλου, ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας είπε να πάμε να κάνουμε ιδιωτική ασφάλιση. Η καθιέρωση μιας διασφαλισμένης μίνιμουμ εθνικής σύνταξης είναι αναγκαία περισσότερο από ποτέ άλλοτε, πολύ περισσότερο από ορισμένες κοινωνικές κατηγορίες, όπως είναι οι αγρότες, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς με βάση τις ρυθμίσεις που υπήρχαν στο παρελθόν σιγά σιγά μηδενίζεται αυτό το λεγόμενο βοήθημα που το ονομάζουν σύνταξη, όσον αφορά και τον πολύ μεγάλο αριθμό των ελευθερών επαγγελματιών που οι κοινωνικές συνθήκες τους έκαναν να είναι ανασφάλιστοι και να έχουν βγει από τη διαδικασία της εργασίας, είτε αυτοαπασχολούμενοι είτε οτιδήποτε άλλο. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε θέσπιση κοινών κανόνων και ενός ταμείου για όλους, χωρίς ανισότητες, διαχωρισμούς και αδικίες μεταξύ των εργαζομένων. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να είναι συστατικά, αδιαπραγμάτευτα, να αποτελούν τον ταινία και τον πυρήνα ενός συστήματος δημόσιας κοινωνικής ασφάλισης. Ένα τέτοιο σύστημα πρέπει να είναι και βιώσιμο και δίκαιο. Γιατί διαφορετικά, αν δεν είναι δίκαιο, θα αναιρεί το δημόσιο και το κοινωνικό του χαρακτήρα. Επίσης, θα πρέπει να θεσμοθετήσει τον αδιαρνητικό χαρακτήρα του συστήματος, όχι μόνο ως προς τις παροχές, αλλά και ως προς τις εισφορές, δηλαδή διασύνδεση των εισφορών με το εισόδημα. Άμεση λοιπόν εφαρμογή ενός νέου φορολογικού συστήματος θα αποτελέσει εργαλείο δίκαιης αναδιανομής του πλούτου και θα αντικαθιστά το φοροκτόνο για τους αδύνατους σημερινό σύστημα. Μέτρα ενίσχυσης παραγωγικής ανάπτυξης και κυρίως εργασίας, ώστε να καταστεί το σύστημα βιώσιμο, χωρίς την επιβολή οριζόντιων και άδικων εισφορών. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι η συζήτηση πρέπει να ανοίξει και πρέπει μαζί με τη συζήτηση για το χρέος και την αναδιαμόρφωση και μείωση του χρέους θα πρέπει να ανοίξει και η συζήτηση για μια αναπτυξιακή πορεία της χώρας. Μόνο σίγουρος δρόμος, μαζί με μια ανακατανομή προς όφελος των χαμηλότερων λαϊκών στρωμάτων, όσον αφορά και το φορολογικό, αλλά όσον αφορά και τα κατοχύρωση μέσα από συλλογικές συμβάσεις των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Αυτή είναι η απάντηση στις λύσεις που εμπνεύστηκε ο Λοβέρδος, που βελτίωσε ο Κουντρουμάνης και τελειοποίησε ο Βρούτσης. Αυτή είναι η λύση, μαζί με την κινητοποίηση των ανθρώπων σε μια άλλη κατεύθυνση, όπως περιέγραψα παραπάνω.